Όταν πάμε να ξεκινήσουμε κάτι, όταν κάνουμε μια νέα αρχή, υπάρχει σκοτάδι και πρέπει σιγά σιγά να αποκωδικοποιήσουμε αυτό το σκοτάδι. Ο ενθουσιασμός είναι πολύ δυνατό ναρκωτικό, θα έλεγα, πιο δυνατό από όσο νομίζεις. Ξέρω πάρα πολύ καλά ότι έχεις κάτσει και έχεις αναλύσει οποιαδήποτε πλευρά και οπτική υπάρχει, απλά δεν έχεις κάνει το βήμα ακόμα. Και έτσι αυτόματα ασκώ ένα μοχλό πίεση στον εαυτό μου ότι γίνεται. Υποθέτω αυτό είναι το πρώτο podcast, το πρώτο βίντεο, οπότε ναι. Είμαι λίγο αγχωμένος, δεν μπορώ να πω ψέματα. Χαίρετε. Ονομάζομαι Νίκος Μιχαήλ και αυτό είναι το νέο μου εγχείρημα, ή για όσους με ξέρετε παλιά, ο Lasting Productions, σε μια νέα αρχή, ξεκινώντας από την αρχή στην ουσία αυτό το νέο εγχείρημα, μπορείτε να πείτε, το οποίο αποφάσισα να το ονομάσω εν ολίγης. Ένα podcast το οποίο στην ουσία ήταν καιρό στο μυαλό μου να γίνει, με πολλούς διαφορετικούς τρόπους και δυσκολευόμουν πάντα να προσπαθήσω να βρω πώς να ξεκινήσω. Ήταν, βλέπετε, ένα χάος στο μυαλό μου στο πώς θα πρέπει να προσεγγίσω αυτό το καινούριο project, αυτό το καινούριο πάθος και αυτό το νέο τρόπο που θέλω εγώ ίδιος να εκφραστώ μέσω του μέσου που λέγεται YouTube, social media και γενικά ό,τι έχει να κάνει με δημιουργία ψηφιακού περιεχομένου. Οπότε, εν ολίγης, ξεκινάω από την αρχή, στα 25, με ένα καινούριο εγχείρημα και με νέες βάσεις, νέες οπτικές, νέες προοπτικές θα έλεγα και ένα νέο όραμα θα έλεγα για το μέλλον. Επίσης, να με συγχωρέσετε αν φαίνομαι λίγο νευρικός, διότι είναι πολύ δύσκολο να κάνεις κάτι το οποίο το ξεκινάς από την αρχή και δεν ξέρεις ποια είναι η πρώτη κατεύθυνση που πρέπει να ακολουθήσεις για να διεκδικήσεις κάτι καινούριο. Και όπως σε πάρα πολλά πράγματα στη ζωή, η πρώτη αρχή είναι και η πιο δύσκολη. Περπατάς συνήθως στα τυφλά, δεν ξέρεις τι πρέπει να κάνεις και υπάρχει αυτή η κατάσταση που μπορούμε να την εφαρμόσουμε παντού αν θέλετε, η οποία είναι μια κατάσταση που στην αρχή είσαι υπερενθουσιασμένος, μαζεύεις συνεχόμενα πληροφορίες και στο τέλος δεν ξέρεις πού θα καταλήξει η μπίλια ή τουλάχιστον φτάνεις σε ένα σημείο που ο εγκέφαλος προσπαθεί να μην σε εκθέσει σε αυτό που θες να κάνεις, γιατί προφανώς φοβάται, και στο τέλος δεν κάνεις καμία από αυτές τις επιλογές που πρέπει να πάρεις ή δεν ξεκινάς ποτέ, φοβάσαι, υπερτερεί δηλαδή ο φόβος και το εγώ σου προσπαθεί να σε προστατεύσει. Και αποφεύγεις να κάνεις το οτιδήποτε. Είναι κάτι, αν το έχετε ακουστά, όπως ανάλυση-παράλυση ή procrastination, που ακούγεται πάρα πολύ, αναβλητικότητα σε πάρα πολλά παιδιά που θέλουν να κάνουν κάτι καινούριο ή να δημιουργήσουν ένα νέο project. Και να σας πω την αλήθεια, ήταν μια πάρα πολύ καλή αφορμή να γίνει αυτό το συγκεκριμένο επεισόδιο σήμερα, να πούμε κάποια πράγματα, να σας πω ότι αυτό θα είναι περίπου το momentum, ας το πούμε έτσι, των βίντεο και ο τρόπος πιστεύω που θα κινηθεί, εξαρτάται φυσικά και από εσάς που θα βλέπετε αυτό το βίντεο. Σκοπός μου λοιπόν είναι να σας βοηθήσω όσο περισσότερο μπορώ μέσα από αυτά τα βίντεο, να ανοίξετε το μυαλό σας, να κάνουμε μια συζήτηση αν θέλετε και πάνω σε αυτό να χτίσουμε μια νέα βάση για οτιδήποτε βλέπετε από εμένα γενικά σε ψηφιακή μορφή, σε content, σε περιεχόμενο κτλ. Όπως είπα πριν, η ανάλυση και η παράλυση με είχαν δυσκολέψει πάρα πολύ στο να πάρω μια απόφαση στην οποία ήθελα να κινηθώ εδώ και πάρα πολύ καιρό. Τι ήταν αυτή η απόφαση? Στην ουσία έπρεπε να πείσω τον εαυτό μου για μια συγκεκριμένη αλλαγή που έπρεπε να γίνει. Έπρεπε να γίνει διότι εγώ ο ίδιος δεν ταυτιζόμουν πλέον με την ποιότητα, αν θέλετε, με το περιεχόμενο που έβγαζα στο gaming κανάλι, το οποίο ζει και βασιλεύει, δεν σκοπεύω να το αφήσω έτσι απλά, διότι υπάρχει πάρα πολλοί κόσμος από εκεί που υποστηρίζει πάρα πολύ και σας ευχαριστώ πάρα πολύ και ευχαριστώ και εσένα που βλέπεις αυτή τη στιγμή αυτό το βίντεο και αφιερώνεις αυτό το χρόνο και έχεις πατήσει πάνω σε αυτό το βίντεο για να υποστηρίξεις. Σημαίνει πάρα πολλά το ότι θα μπορούσε να έβλεπες οτιδήποτε άλλο και βλέπεις αυτό το βίντεο που είναι το πρώτο βίντεο. Σημαίνει πολλά για μένα, οπότε σε ευχαριστώ. Κάνω λίγο backtrack, το ξέρω, αλλά κάπως έτσι προσπαθώ να συνδέσω τη σκέψη μου για να σας εξηγήσω αυτό που θέλω να καταλήξω.
Και έπρεπε να γίνει που λέτε αυτό, ώστε να μπορέσω να βγω από αυτό το comfort zone το οποίο είχα φτιάξει στο μυαλό μου. Τι πάει να πει comfort zone που είχα φτιάξει στο μυαλό μου? Δεν μπορούσα να πείσω τον εαυτό μου λοιπόν να κάνει μια νέα αρχή, διότι είχα κλείσει τον εαυτό μου ότι εσύ είσαι gaming κανάλι, gaming YouTuber. Δεν πρέπει να κάνεις κάτι άλλο ή τουλάχιστον δεν έχεις συνηθίσει να κάνεις κάτι άλλο απαραίτητα. Κι όμως όσο πιο πολύ το άφηνα, τόσο πιο πολύ μέτρο, για να σου πω την αλήθεια. Και δεν ήταν κάτι το οποίο έφευγε. Με ακολουθούσε. Είτε θα το σκεφτόμουν συνεχόμενα, είτε θα έλεγα πώς μπορώ να προσεγγίσω να πω 2-3 πράγματα, ξέρω εγώ, για 2 αγαπημένα βιβλία. Πώς μπορώ να πω κάτι για την τέχνη, για τη μουσική που μου αρέσει. Πώς μπορώ να το συνδυάσω όλο αυτό και να φτιάξω κάτι, να το βάλω μέσα στο Lasting Productions, το οποίο δεν έγινε. Και όλο τα απέφευγα. Μέχρι που δειλά-δειλά άρχισα να κάνω τα πρώτα βήματα. Βέβαια, τι παθαίνεις όταν θες να κάνεις κάτι πάρα πολύ και έχεις ένα όραμα, ένα όνειρο? Θα σας το πω και θα σας το πω από προσωπική άποψη. Όταν θες να κάνεις πάρα πολλά πράγματα μαζί, που πάντα αυτό ήταν ένα από τα μεγαλύτερα, ας το πούμε, λατώματα στη σκέψη μου, η βιασύνη, ας το πούμε, η ταχύτητα, να θέλω να κάνω κάτι πάρα πολύ γρήγορα, φτάνεις σε σημείο να απογοητεύεσαι με τον εαυτό σου και εν ολίγης να μην θεωρείς αυτό που κάνεις σκόπιμο, να μην βλέπεις το αποτέλεσμα γρήγορα, να αποθαρρύνεσαι πάρα πολύ εύκολα. Μπαίνουν οι σκέψεις που μπορεί να σου πει κάποιος άλλος στο μυαλό σου, να έχουν περάσει το υποσυνείδητό σου και αυτόματα ο εγκέφαλός σου να ψάχνει να βρίσκει τρόπο να επιβεβαιώσει τη φοβία σου με αποτέλεσμα να σταματήσεις. Όπως βλέπεις και εγώ αυτή τη στιγμή είμαι πολύ αγχωμένος για να κάνω κάτι τέτοιο. Θα πω την αλήθεια και θα σου πω ότι δεν αισθάνομαι απαραίτητα καλά με αυτό που κάνω αυτή τη στιγμή. Με το να προσπαθήσω να κάνω μια διαφορετική προσέγγιση. Διότι έτσι έχω μάθει τον οργανισμό μου. Έτσι έχω μάθει τον εαυτό μου. Και το παράδοξο είναι ότι κάνω YouTube πάρα πολλά χρόνια και αυτό δεν θα έπρεπε να με ενοχλεί. Κι όμως, φίλοι μου που βλέπεις αυτό το βίντεο, όταν πάμε να ξεκινήσουμε κάτι, όταν κάνουμε μια νέα αρχή, υπάρχει σκοτάδι. Και πρέπει σιγά σιγά να αποκωδικοποιήσουμε αυτό το σκοτάδι. Με θαραλέα βήματα, αλλά πάρα πολύ μικρά. Για να ξεφύγουμε από αυτή την κατάσταση, εγώ χρησιμοποιώ πάρα πολύ willpower. Willpower πάει να πει ότι προσπαθώ να φανταστώ με τη δύναμη της σκέψης μία άλλη κατάσταση την οποία μπορώ να τη διαχειριστώ ώστε να μπω κατευθείαν σε αυτό το ρόλο. Κάτι σαν ηθοποιός, μπορείς να το πεις. Δηλαδή, να φανταστώ εμένα σε αυτή την κατάσταση ότι υπάρχει αυτό, να το φέρω στο τώρα και να το κάνω έτσι όπως το βλέπεις τώρα εσύ αυτή τη στιγμή στην οθόνη σου. Δηλαδή, χρησιμοποιώ πάρα πολύ τη φαντασία. Διότι με τη φαντασία μπορείς να κάνεις πάρα πολλά πράγματα. Και έτσι αυτόματα ασκώ ένα μοχλό πίεση στον εαυτό μου ότι γίνεται. Που φυσικά και γίνεται, απλά είναι ένας amplifier για εμένα ώστε να μπορέσω να ενισχυθώ παραπάνω και να έχω ένα παραπάνω κίνητρο για να το κάνω. Ο φόβος παραμένει εκεί πάντα γιατί είναι άγνωστο το αποτέλεσμα της νέας αρχής. Αλλά πρέπει να την κάνεις στην αρχή όταν θες να δοκιμάσεις κάτι καινούριο. Το ρίσκο είναι κάτι που πρέπει όλοι να παίρνουμε στη ζωή μας, πιστεύω. Ειδικά στην ηλικία τη δικιά μου, 25-26, που έχεις φάει και τις πιο πολλές γενναίες, ας το πούμε έτσι, σφαλιάρες και έχεις μάθει πλέον να έχεις μια καλύτερη κριτική σκέψη και μια αλφα ωριμότητα την οποία μπορείς να την χρησιμοποιήσεις και τα εκμεταλλευτείς εις πέρας αν παίρνεις τη σωστή απόφαση τη σωστή στιγμή, που και αυτό με τη σωστή στιγμή θα αφήσω μια παρένθεση, ας πούμε, διότι πιστεύω ότι δεν υπάρχει απαραίτητα σε σωστή στιγμή για να ξεκινήσεις το οτιδήποτε στη ζωή. Υπάρχουν σωστές αποφάσεις με βάση τη λογική. Σωστή στιγμή δεν υπάρχει, γιατί το συναίσθημα μπορεί να ξαναγυρίσει και να σου πει «Φίλε, μην το κάνεις αυτό», ή ο εγωισμός μπορεί να θέλει να σε προστατεύσει και να σου πει «Όχι, δεν είσαι εσύ γι' αυτό», τα οποία μπορεί να είναι πράγματα τα οποία να είναι ψέματα
και το υποσυνείδητό σου να προσπαθήσει να σε πείσει ότι είναι αλήθεια, ώστε να σε κρατήσουν εκεί που είσαι. Είμαι πολύ υπέρ λοιπόν αυτής της νέας αρχής και είμαι υπέρ όλων των παιδιών που προσπαθούν να κάνουν μια νέα αρχή σε πάρα πολλά πράγματα. Είμαι υπέρ και για εμένα αυτή τη στιγμή που κάνουμε αυτό το podcast, διότι τώρα αυτή τη στιγμή δεν θα σου έλεγα αυτά τα πράγματα που δεν θα μπορούσα πουθενά άλλου να τα τοποθετήσω στο άλλο μου κανάλι, στο gaming κανάλι. Έτσι, θεωρώ ότι υπάρχει μια μεγαλύτερη πηγή αυθεντικότητας από μένα προς τα εσένα, που βλέπεις αυτό το βίντεο, και ένα πολύ πιο δυνατό foundation από το να κάνεις απλά ναι, μεν αυτά τα βίντεο που έκανες, αλλά πρέπει να εξελισσόμαστε. Εκεί θέλω να καταλήξω. Με κάποιο τρόπο πρέπει να εξελισσόμαστε, χωρίς να διαλύσεις ή να καταργήσεις το τι έχει έρθει πριν από αυτό. Ή τουλάχιστον να παίρνεις τα καλά στοιχεία που έχεις χτίσει σε κάτι και να μπορέσεις να τα εφαρμόσεις σε κάτι καινούριο. Αυτός θεωρώ περισσότερο είναι ο ορισμός της νέας αρχής και έτσι πρέπει να βλέπεις και εσύ οποιαδήποτε νέα αρχή θέλεις να κάνεις. Μπορείς να το εφαρμόσεις πραγματικά παντού. Μπορείς να ξυπνήσεις αύριο και να πεις αυτό που φοβάμαι να κάνω, θα κάνω το πρώτο βήμα για να πάω προς τα εκεί. Διότι ξέρω πάρα πολύ καλά μέσα σου ότι το έχεις ψάξει πάρα πολλές φορές. Ξέρω πάρα πολύ καλά ότι έχεις κάτσει και έχεις αναλύσει οποιαδήποτε πλευρά και οπτική υπάρχει, απλά δεν έχεις κάνει το βήμα ακόμα. Ίσως έχεις αναλωθεί στην υπερβολική σκέψη. Ίσως κάποιος σου είπε ότι δεν είσαι για αυτό. Ίσως κάποιος σου είπε ότι έχεις γεννηθεί για άλλα πράγματα ή ότι δεν θα βγάλεις κάποια χρήματα από αυτό. Πολλά πράγματα μπορεί να έχεις ακούσει και να σε έχουν αποτρέψει από το να φτάσεις στο σημείο της απόφασης της νέας αρχής. Συνειδητά όμως. Όχι επειδή στο είπα εγώ, ο Νίκος, όχι επειδή στο είπε η θεία σου, επειδή στο είπε η μάνα σου, η οικογένειά σου, η κοπέλα σου, το αγόρι σου, οτιδήποτε. Η συνειδητή απόφαση του εαυτού της αλλαγής πρέπει να γίνει μεθοδικά και με αποφασιστικότητα. Πρέπει να γίνει ταυτότητα, για να καταλάβεις τι εννοώ. Πώς λέω ότι εγώ δεν καπνίζω? Είναι μια στάση ζωής. Το ότι λέω δεν καπνίζω σημαίνει ότι ζω με αυτό. Είμαι αποφασισμένος. Είναι χαρακτηριστικό του Νίκου. Δεν καπνίζει. Και ζω όπως ένας μη καπνιστής. Πάρ' το παράδειγμα όπως θες. Εσύ μπορεί να θες να είσαι αθλητής. Μπορεί να θες να είσαι μαθηματικός. Μπορεί να θες να είσαι μουσικός. Οποιαδήποτε νέα αρχή ή κάποιο νέο ξεκίνημα θες να κάνεις, μπορεί να θες να φύγεις, ξέχνα το τι θες να γίνεις, μπορεί να θες να φύγεις από μια κατάσταση. Όταν θες να φύγεις λοιπόν από αυτή την κατάσταση, πρέπει να πράττεις ανάλογα. Με το όραμα, τη διάθεση και την πρόθεση αυτού που υποστηρίζεις ότι είσαι. Και επειδή οι νέες αρχές είναι αρκετά συνδεδεμένες με το ψυχολογικό κομμάτι, είναι πολύ δύσκολο. Και επειδή πολλές προσωπικότητες και το ψυχολογικό κομμάτι, όλα αυτά είναι δύο διαφορετικά πράγματα, το πώς συνδυάζονται το ένα το άλλο, και εγώ δεν είμαι ψυχολόγος ώστε να σου πω πράγματα τα οποία θα σε διευκολύνουν να ξεκινήσεις, αν έχεις πολύ σοβαρό θέμα. Πάντα προτείνω για αρχή σε κάποιον να ψάχνει μέσα του και να προσπαθήσει να διαβάσει το υποσυνείδητό του για αρχή. Για ποιο λόγο θέλει να κάνει αυτό που θέλει να κάνει. Και το γιατί πιστεύω θέλουμε να κάνουμε κάποια πράγματα, αν είναι πάρα πολύ σημαντικό για εσένα ή αν είναι πολύ πιο δυνατό από το ένστικτό σου το απλό, συνήθως έχεις την τάση να το κάνεις. Όταν είχα ξεκινήσει το κανάλι το gaming, το Lasty Productions, είχα αυτό το γιατί μέσα μου, ότι θέλω να κάνω κάτι πάρα πολύ ξεχωριστό στο ελληνικό gaming YouTube χώρο. Και ήθελα να κάνω κάτι πρωτότυπο. Είναι δημιουργικό δικό μου, να σου πω την αλήθεια. Και να σου το πω πάρα πολύ απλά, είναι κάτι που με εκφράζει, να κάνω δημιουργικά πράγματα καινούρια. Θέλω να κάνω πρωτότυπα πράγματα και να μπορέσω να αφήσω ένα καλό αποτύπωμα πίσω, να κάτσω να το δουλέψω στην ουσία και μετά από πολλά χρόνια να μπορώ να μπω και να δω τι έλεγα εκεί πέρα.
πριν πολλά χρόνια. Στο gaming ως ένα βαθμό πιστεύω πήγε πάρα πολύ καλά μετά από πες μια δεκαετία που προσπαθώ να το φτάσω εκεί που έφτασε. Και μπαίνω, φίλε μου, και βλέπω τα παλιά βίντεο, πώς ήμουν, τι έλεγα, και πραγματικά νιώθω ότι άμα βάλω τα παλιά μου βίντεο με τα σημερινά, βλέπω μια τρομερή εξέλιξη μπροστά, την οποία όμως δεν θα την είχα πετύχει ποτέ αν δεν είχα πάρει την απόφαση και το ρίσκο να κάνω αυτή την αρχή τότε, το 16-17 που ανέβασα το πρώτο βίντεο, που δεν έβλεπε κανένας τότε. Και μέσα από αυτό, αυτή την αρχή που έκανα τότε, δεν περίμενα να έχω πάρα πολλά πράγματα που ήρθαν στην πορεία. Γι' αυτό σου λέω, μπορείς να ξεκινήσεις με κάτι καινούριο, να έχεις ένα απλό foundation, ρε παιδί μου, τα θεμέλια, τίποτα άλλο, και να εξελιχθείς σε κάτι άλλο που δεν μπορείς να φανταστείς εσύ ο ίδιος. Σε πάρα πολλά πράγματα. Μαθες την νοοτροπία, μαθες το μυαλό, μαθες τον τρόπο σκέψης, το χαρακτήρα. Η νέα αρχή είναι πάρα πολύ καλή. Ειδικά αν έχεις πάρα πολύ καλές βάσεις να χτίσεις και να τις πετάξεις όλες. Ξέρω ότι είναι δύσκολο. Ξέρω ότι πολλές φορές θα πεις όχι. Αλλά το outcome, το αποτέλεσμα τέλος πάντων, το οποίο μπορεί να έρθει από οπουδήποτε, είναι πάντα πολύ πιο δυνατό και πολύ πιο απρόσμενο, μπορώ να πω, ανέλπιστο είναι η πιο σωστή λέξη, από αυτό που θα έχεις υπολογίσει εσύ. Είναι πολύ μεγαλύτερη η βαρύτητα μιας επιλογής που εσύ μπορείς να θεωρείς ότι δεν έχει σημασία στο πώς θα συμπεριφερθείς και στο πώς θα πράττεις πάνω σε αυτή την αρχή που μπορείς να κάνεις. Αυτό έχω να πω πάνω κάτω για την αρχή. Φτάνοντας σε αυτό το σημείο μετά από πάρα πολύ σκέψη και χρόνο και όρεξη, και εγώ αυτή τη στιγμή μαζί σου που βλέπεις αυτό το βίντεο, κάνω την προσπάθειά μου και μπορεί να χάνω το χρόνο μου, μπορεί να το δει κάποιος το βίντεο αυτό, αν υπάρχει φόβος, ξέρω εγώ, να αλλάξει χαρακτήρα και να με κρίνει και να πει 2-3 πράγματα, τα οποία όμως δεν θα έπρεπε να σε νοιάζουν εσένα, όπως και δεν νοιάζουν και εμένα. Διότι ζεις για εσένα και αν ξέρεις με ποια υπόσταση, ξαναλέω και πρόθεση, ξαναλέω αυτή η μάδα η λέξη πρόθεση, έχεις από πίσω ώστε να χτίσεις κάτι καλό ή κάτι όμορφο που εσένα θεωρείς ότι είναι πάρα πολύ καλή ιδέα και βλέπεις ότι έχει προοπτικές, δεν πρέπει να αφήσεις κανένα φόβο να σε σταματήσει. Είχα ακούσει κάτι για το φόβο, μια πάρα πολύ ωραία φράση, ή πρόταση πιο πολύ θα έλεγα, ούτε καν φράση, που μου άρεσε πάρα πολύ. Και πιστεύω ότι μπορεί να εφαρμοστεί παντού, σε οτιδήποτε εσείς φοβάστε να κάνετε, να ξεκινήσετε, οτιδήποτε μπορεί να πιστεύετε για τον κόσμο που μπορεί να σας παρακολουθεί. Ειδικά όσον έχει να κάνει με διαδίκτυο, νέα αρχή, νέο ξεκίνημα, οτιδήποτε μπορεί να είναι. Μη σας κρίνουν, λέει, για να μην μακρηγορώ κιόλας. Αν και είδατε τώρα αυτή η τάση που έχω τώρα να σας λέω πιο πολύ, πιο γρήγορα, είναι από το άλλο το κανάλι που ήταν πιο fast-paced. Εδώ πέρα η ηρεμία είναι άλλο πράγμα. Άλλη φάση τελείως, έχουμε αλλάξει τώρα ρεπερτόριο. Τέλος πάντων, ήθελα να το πω αυτό, δεν θα μπορούσα. Λέει τώρα, οι περισσότεροι φόβοι που έχουμε είναι ψεύτικοι. Ο άνθρωπος, λέει, έχει γεννηθεί στην ουσία με 2 φόβους. Το φόβο, λέει, της πτώσης και το φόβο του ήχου. Γιατί σε ευνηδιάζει. Είναι οι 2 πραγματικοί, λέει, φόβοι που είχαμε από πάρα πολύ παλιά που ήμασταν στις σπηλιές και βγαίναμε έξω στην ουσία να κυνηγήσουμε. Αυτό που δεν μπορούσαμε να δούμε στην ουσία, η πτώση, βασικά η πτώση που ήταν η πραγματική πτώση στην ουσία, και ο ήχος από τις αστραπές. Τίποτα άλλο. Όλα τα υπόλοιπα εξελιχθήκαν μετά. Με την κριτική σκέψη του ανθρώπου. Δηλαδή η φοβία του να επιβιώσω, δεν βλέπω κάτι εκεί πέρα γιατί φοβάμαι μήπως υπάρχει μια τίγρης που θα έρθει να με φάει. Δεν ξέρω τι θα γίνει εδώ πέρα γιατί θα μου πει ο άλλος αυτό. Δεν ξέρω το ένα, δεν ξέρω το άλλο. Γενικά είναι μια φοβία του αγνώστου όλα τα υπόλοιπα. Για κάτι που δεν υπάρχει ακόμα. Ή που δεν υφίσταται απαραίτητα. Είναι φοβίες που βγήκαν αργότερα. Είναι πιο πολυτεχνητές. Δεν είναι μέσα στο DNA μας απαραίτητα. Πολύ ιδιαίτερο fact, αν θέλετε να
σκεφτείτε πόσο ανόητες σκέψεις μπορεί να κάνεις και πόσο λάθος αποφάσεις μπορείς να πάρεις με βάση κακές σκέψεις ή γενικά το φόβο και το οτιδήποτε μπορεί να έχει συναισθηματικό πρόσημο από πίσω για να πάρεις μια λάθος απόφαση ή για να μην πάρεις τη σωστή απόφαση ή για να αποφύγεις να κάνεις κάτι που μπορεί να σου αρέσει, κάτι που σου ενθουσιάζει ή για να δοκιμάσεις κάτι. Και μου είχε κάνει τρομερή εντύπωση λοιπόν αυτό και τον τελευταίο 1,5 χρόνο πιο πολύ θα έλεγα πράττω πάρα πολύ με αυτό. Και οι πράξεις μου προσπαθώ να έχουν το πρόσημο του χαρακτήρα που θέλω να φτιάξω από πίσω. Νομίζω ότι έτσι θα φτάσω σε αυτό το σκοπό που μπορεί να θέλω να είναι, όπως π.χ. αυτό το podcast μπορεί να θέλω να το φτάσω, το τερματίσω άμα μου πάει καλά, οτιδήποτε. Θα πρέπει και εγώ να κάνω τις ανάλογες προσπάθειές μου ώστε αυτό το πράγμα, το εγχείρημα να πάει καλά. Όπου επενδύεις λοιπόν ενέργεια σε κάτι, 99,99 πιστεύω σου γυρνάει πίσω. Εφόσον το έχεις κάνει με απόλυτη προσοχή και με αγάπη, με φροντίδα, οτιδήποτε θες να φτιάξεις, να δημιουργήσεις. Εγώ το λέω πιο πολύ έτσι διότι τόσα χρόνια είτε με τη μουσική είτε με τον αθλητισμό, με πάρα πολλά πράγματα, είτε δεν ξέρω, με το μαγαζί που προσπάθησα να το στήσω, προσπαθούσα να αφιερώσω πάρα πολύ χρόνο, να στείνω τα πράγματα, να υπάρχει από πίσω πρόθεση, να ξέρω ότι αυτό που κάνω το κάνω για κάποιο συγκεκριμένο λόγο, να είμαι intentional γενικά σε πάρα πολλά πράγματα. Τα τελευταία 1,5 χρόνο το κάνω σε υπερθετικό βαθμό. Αλλά έτσι φίλε μου και φίλοι μου που βλέπεις αυτό το βίντεο, φτάνω σε ένα σημείο που λέω τώρα στα 25 πλέον, δεν υπάρχει λόγος να αγχωθείς για τίποτα. Δεν υπάρχει λόγος να το σκέφτεσαι υπερβολικά. Φτιάχτω και κάντο, να το δει ο κόσμος. Στην τελική είναι αυτό που είναι. Είναι μια σκέψη που θες να κάνεις, είναι η σκέψη σου τις οποίες μπορείς να τις ακούσεις αυτή τη στιγμή και να πάρεις κάτι από αυτό. Μπορεί να μην πάρεις και τίποτα. Αλλά εγώ είμαι εντάξει με μένα. Έκανα την προσπάθειά μου, ανέβασα αυτό το βίντεο και είναι έξω τώρα αυτή τη στιγμή. Έχω κάνει μια παραγωγή αυτή τη στιγμή, η οποία είναι πάρα πολύ θετικό. Μπορεί να φαίνεται πολύ απλό και να πεις ναι, ωραία, και τι έγινε, σιγά τα αυγά. Συμφωνώ, μπορείς να το πάρεις και έτσι. Αλλά το να πάρεις σε κάτι από αυτό, για μένα είναι το μεγαλύτερο κέρδος. Το μπορεί να βοηθήσει έναν άνθρωπο αυτό. Μπορεί και να με βοηθήσει. Μπορεί να σε ψυχαγωγήσει. Μπορεί να σου δώσει μια σκέψη παραπάνω. Μπορεί εγώ μετά από σένα που θα κάνουμε αλληλεπίδραση από κάτω, στα σχόλια, να πάρω εγώ κάτι από σένα. Και να υπάρχει μια αλληλεπίδραση, την οποία δεν θα την κάναμε ποτέ, αν εγώ δεν έβγαζα αυτό το βίντεο. Όλα λοιπόν, butterfly effect, από πίσω ξεκινάς μια πράξη και μετά υπάρχει το αποτέλεσμα αυτής της πράξης, το οποίο συνήθως δεν μπορείς να το υπολογίσεις, να ξέρεις. Γιατί και εγώ, βασισμένος πάνω σε 2-3 πράγματα που ξεκινάω, λέω, ok, πάω full αδρεναλίνη, 100%, θα ξεκινήσω αυτό, θα κάνω το δίπλωμα της μουσικής, στο μαγαζί, ξέρω, θα φέρω αυτό το νέο προϊόν, θα κάνω εκείνες τις κινήσεις. Εκείνη τη στιγμή το μυαλό ενθουσιάζεται. Ο ενθουσιασμός είναι πολύ δυνατό ναρκωτικό, θα έλεγα. Πιο δυνατό από όσο νομίζεις. Ειδικά μέσα σε αυτή τη φάση που θες να δημιουργήσεις, να φτιάχνεις και δεν μπορείς να κάτσεις και είσαι ορεξάτος τύπος γενικά. Δεν χορταίνεις ποτέ. Θες να ξεκινήσεις. Και συνήθως, επειδή έτσι γίνεται με το κίνητρο, φεύγει μετά, φτάνει σε ένα mode το οποίο είναι λίγο stale και χάνεσαι. Είσαι πολύ στάσιμος και το στάσιμο είναι πολύ παραπάνω από όσο νομίζεις. Πολύ παραπάνω σε οτιδήποτε θες να κάνεις πάρα πολύ καλά. Δεν σου λέω τώρα μόνο ερασιτεχνικά, σου λέω τώρα να θες να κάνεις κάτι, να το τερματίσεις, να φτάσεις και στα άκρα. Μετά από ένα σημείο η στασιμότητα σε πολλά πράγματα είναι κυρίαρχη για πάρα πολύ καιρό. Και εκεί φαίνεται τι χαρακτήρα έχεις ώστε να μπορέσεις να το απορροφήσεις όλο αυτό, να το συνηθίσεις και να το κάνεις μέρος της ταυτότητάς σου. Κάνουμε τώρα full circle εδώ πέρα στη συζήτηση,
αλλά νομίζω κάπως έτσι γίνεται. Δεν ξέρω 100%. Έτσι το έχω κάνει εγώ. Και γι' αυτό το μοιράζομαι αυτή τη στιγμή μαζί σου. Για να μπορέσεις να πάρεις κάτι από αυτό και να σου αποδείξω, ας το πούμε, ότι καλά και τα motivational coach, καλά και όλα αυτά που βλέπουμε, γιατί στην εποχή της πληροφορίας, το ότι βλέπουμε πάρα πολλά πράγματα και ενθουσιαζόμαστε και λέμε πρέπει, ας το πούμε, θέλω και πρέπει ταυτόχρονα να το κάνω. Το πρέπει είναι για, ξέρεις, για να το δείξεις στους άλλους και να πάρεις στάτους. Το θέλω όμως είναι αυτό που θα μείνει στο τέλος, γιατί αν όντως το θέλεις να κάνεις μια αλλαγή, θα ακολουθήσεις αυτό που σου λέω. Θα αλλάξεις την ταυτότητά σου πάνω σε αυτό. Θα εφαρμόσεις, θα εξελιχθείς για να πετύχεις το θέλω σου. Θα φτάσεις στον προορισμό σου, διότι θα ακολουθήσεις την πορεία αυτή. Γιατί κανένας δεν θα έρθει να σου πει μπράβο στην πορεία που θα κάνεις την αλλαγή. Κανένας δεν ενδιαφέρεται. Αυτός που πρέπει να ενδιαφέρεται περισσότερο από όλους σε οποιαδήποτε νέα αρχή και ο λόγος να είναι τόσο δυνατός για αυτόν είσαι εσύ. Εσύ είσαι αυτός που πρέπει να ενδιαφερθεί για αυτό που θες να κάνεις, για την αλλαγή που θες να υποστηρίξεις. Και εσύ πρέπει να έχεις καλή σχέση με τον ίδιο τον εαυτό, στο να μπορέσεις να τον βάλεις στη θέση του όταν θα λοξοδρομήσει, γιατί αλλιώς θα ξαναφτάσεις στο ίδιο σημείο που ήσουν πριν. Όσο αφήνεται και αφήνεις, φίλε μου, τον εαυτό σου unchecked, η νέα αρχή είναι πολύ δύσκολο να γίνει. Γιατί στο τέλος ξανακαταλήγεις πάλι στις φοβίες, στο άγχος, στο στρες, σε overthinking πάρα πολύ και καταλήγουμε σε ανάλυση παράλυση χωρίς να παίρνουμε ποτέ την ουσιαστική απόφαση. Πολύ καλό θα είναι πάντα να έχεις ένα καλό κύκλο στον οποίο θα μπορείς να πεις 2-3 πράγματα. Δεν σου λέω να πεις όλα τα πράγματα που θες να κάνεις, αλλά 2-3 πράγματα τα οποία θεωρείς ότι μπορεί κάποιος να αφουγκραστεί για το όραμά σου πάνω σε μια αλλαγή ή για σένα, είναι καλό να υπάρχουν 2-3 άτομα που θα μπορείς να εμπιστευτείς. Που ξέρεις ότι θα μπορέσουν να υποστηρίξουν αυτό που θες να κάνεις. Να το ακούσουν, να αφουγκραστούν πραγματικά τι θέλει η ψυχούλα σου και να προσπαθήσουν να σε ενισχύσουν στο να πετύχεις αυτό που θες. Ή να σε ενισχύσουν στην αλλαγή σου, να σε επικροτούν και να σε πάρουν όχι βήμα-βήμα από το χέρι, γιατί αυτό είναι λάθος και ξαναλέω κανένας δεν θα διαφερθεί όσο εσύ, αλλά να μπορείς να ευχαριστηθείς τη διαδρομή μαζί τους. Γιατί η διαδρομή είναι το πιο βασικό και το πιο χρονοβόρο πάνω στην αλλαγή και στις νέες αρχές. Το πυροτέχνημα θα γίνει ό,τι και να γίνει. Δηλαδή, αν άπαξ και ξεκινήσεις, θα γίνει ένα πυροτέχνημα. Όπως αυτό τώρα αυτή τη στιγμή είναι πυροτέχνημα. Το πού θα φτάσει αυτό μετά όμως, ο μαραθώνιος για να φτάσεις κάπου, θα είναι παλούκι. Είναι πάρα πολύ σημαντικό να τα μετράμε αυτά τα πράγματα γενικά και να μετρήσεις και εσύ τις επιλογές σου. Δυστυχώς βασικά, ζούμε σε μια χώρα η οποία έχει στερήσει πάρα πολλές επιλογές σε όλη τη δικιά μας τη γενιά. Κυρίως αναφέρομαι τώρα στη δικιά μου τη γενιά. Προφανώς μπορεί να είσαι και μεγαλύτερος από 20-25-35 και αυτά τα παιδιά έχουν υποστεί πάρα πολλά πράγματα και πολλές δυσκολίες. Αλλά προσπαθώ να είμαι αισιόδοξος γιατί είναι το μόνο πράγμα που δεν θέλω να στερηθώ. Θέλω να είμαι αισιόδοξος γενικά και έτσι θέλω να αντιμετωπίζω και εγώ τις καταστάσεις και να βάζω πρώτα σε έλεγχο εμένα. Πού μπορώ να βελτιωθώ, πού μπορώ να κάνω κάτι ώστε να μπορέσω να κάνω καλύτερα την κατάστασή μου. Και φυσικά πιστεύω ότι και εσύ το ίδιο θες που βλέπεις αυτό το βίντεο. Αλλά τώρα μιλάμε μόνο για νέα αρχή. Τα υπόλοιπα ίσως να τα πούμε σε κάποιο άλλο βίντεο. Η νέα αρχή λοιπόν είναι πάρα πολύ βασική αν θες να ξεφύγεις από μια κατάσταση που σε βαραίνει. Είναι κάτι το οποίο έχει γίνει romanticized παντού. Είναι μια ρομαντική ιδέα η οποία πηγάζει πάρα πολλά συναισθήματα της ανθρώπινης φύσης
και του ίδιου μας του πολιτισμού. Έχουν γραφτεί πάρα πολλά βιβλία πάνω στην αρχή. Τώρα μου διαφεύγουν μερικά, ίσως να σας γράψω κάποια κάτω στην περιγραφή. Αλλά ναι, το θέμα είναι η πορεία και τι θα κάνεις με αυτό. Είναι σαν τον άθλο με τον Σύσυφο και τη μυθολογία που φαντάζομαι τον ξέρετε, που είχε καταραστεί στο να έχει ένα μεγάλο γκόλιθο και να προσπαθεί να τον σπρώχνει σε ένα τεράστιο βράχο, που μέχρι στο τέλος ξανά έπεφτε συνέχεια κάτω βράχος και ξανά αυτός από την αρχή και ξανά από την αρχή και ξανά από την αρχή. Διότι αυτός ήταν ο στόχος του. Ήταν ο λόγος για να ζει. Να κυνηγάει κάτι. Να πετύχει αυτό το στόχο. Μέχρι που μπορεί να φτάσει. Οπότε σε συμβουλεύω, φίλε μου, οτιδήποτε θέλεις να κάνεις ή σκέφτεσαι να κάνεις, σε οποιαδήποτε ηλικία αν είσαι, μπορεί να γίνει. Μπορεί να γίνει αν κάνεις μία λίστα, θα λέω εγώ. Έτσι θα το έκανα εγώ δηλαδή. Και θα σου πρότεινα να βάλεις τις προτεραιότητες σου πάνω σε αυτή τη λίστα. Με σειρά προτεραιότητες, ξέρω εγώ. Και να δεις με βάση αυτά, διότι εκεί είσαι αυτή τη στιγμή, πού μπορείς να αλλάξεις και πού σε εξυπηρετεί να αλλάξεις. Όχι απλά να αλλάξεις χωρίς να συλλογιστείς το κόστος των αποφάσεών σου, απλά γιατί είμαι delusional τελείως και απλά παίρνω την απόφαση και πηδάω στον κρεμό. Καμία σχέση. Εγώ λέω να δεις αν μπορείς όντως με αυτό το χρονοδιάγραμμα και το πρόγραμμα που έχεις, αν σε εξυπηρετεί μια αλλαγή για να χτίσεις πάνω σε αυτή ένα καλύτερο μέλλον. Το οποίο μπορεί να μην το δεις άμεσα, μπορεί να το δεις σε 1 με 2 χρόνια, μπορεί σε 3 χρόνια, μπορεί σε 10 χρόνια. Αλλά αν μπορείς και όντως θέλεις και είναι κάτι που το θες πραγματικά, παίρνεις αυτή τη στιγμή μολύβι, στυλό ξέρω εγώ, και ανοίγεις τετράδιο και το κάνεις. Και αναλογίζεσαι και που έχεις κάνει λάθος, κοιτάς τις λάθος επιλογές, τα κοιτάς όλα. Κοιτάς μέσα σου, μιλάς με ειλικρίνεια και ξεκινάς. Λέει ένα άλλο στατιστικό που είχα διαβάσει τότε που νομίζω τότε που το ξαναξεκίνησα το στο Lasting Productions και στο δίπλωμα τον Φεβρουάριο του 25. Πάρα πολλοί λέει κάνουν υπερβολική ανάλυση λέει των πραγμάτων. Ξέρουν τα πάντα απ' έξω τι πρέπει να κάνουν, έχουν όλη την πληροφορία. Ειδικά στην εποχή της πληροφορίας είναι αδιανόητο το πόση πληροφορία μπορεί να έχουμε πριν κάνουμε οτιδήποτε για να ξεκινήσουμε κάτι. Και στο τέλος από το 20% των πληροφοριών, αυτοί που κάνουν τα περισσότερα είναι αυτοί που κάνουν, χωρίς να έχουν κάνει την πληροφορία δηλαδή. Δηλαδή το 80% μπορεί να μαζεύει όλη την πληροφορία και να πηγαίνει ένα 20% και να μαθαίνει πολύ περισσότερα από τα άτομα που έχουν διαβάσει όλη τη θεωρία, διότι μαθαίνουν από τα λάθη τους, μαθαίνουν από τις πράξεις τους, μαθαίνουν από τις επιτυχίες τους και κερδίζουν πολύ περισσότερο χρόνο από το να καταναλώνεις χρόνο στο να κάθεσαι και να διαβάζεις και να συλλέγεις πληροφορίες πιο πολύ από το να κάνεις. Το να κάνεις είναι ο μεγαλύτερος οδηγός της σύγχρονης εποχής, να το ξέρεις. Παλιά υπήρχε ένας εφησυχασμός, διότι υπήρχαν λιγότερα οικονομικά προβλήματα και υπήρχε μια αλφα ροή τέλος πάντων. Υπήρχε μια ρουτίνα την οποία μπορούσες να ακολουθήσεις και να πεις ότι είμαι εξασφαλισμένος εγώ από αυτό. Τώρα δυστυχώς παγκοσμίως επικρατεί, ειδικά παγκοσμίως, όταν λέω παγκοσμίως εννοώ πιο πολύ στο δυτικό κόσμο, μην παρεξηγηθώ, αλλά βλέπεις ότι επικρατεί μία ανακατάσταση και αναδιάταξη όχι του πληθυσμού, αλλά αναδιάταξη των τάξεων πιο πολύ θα έλεγα, των κοινωνικών τάξεων, των οικονομικών τάξεων και γενικά υπάρχει μια παγκόσμια αλλαγή. Τώρα αυτό δεν θα είναι συνωμοσιολογία, αν και πλέον τι δεν είναι πλέον συνωμοσιολογία, όλα έχουν βγει και είναι αληθινά πλέον. Αλλά φαίνονται ότι οι καιροί προς τα εκεί πάνε. Μία αλλαγή, λοιπόν, από την πιο μικρή μέχρι την πιο μεγάλη, σε μια περίοδο δύσκολη, αν σε εξυπηρετεί, ώστε εσύ να γίνεις καλύτερος και να μπορείς να ανταπεξέλθεις όλο αυτό που έρχεται και όλο αυτό που βλέπουμε να έρχεται, εγώ θα πρότεινα σε όλους να την πάρουν. Αν δεν θεωρείς ότι είναι αλλαγή και θεωρήσουμε ότι είναι απλά μια ενίσχυση στο χαρακτήρα σου ή στο οτιδήποτε,
πάρ' το σαν ενίσχυση, άμα εσύ είσαι από αυτούς που λες ότι γιατί να αλλάξουμε μια χαρά. Όμως, όταν λέμε να αλλάξουμε, δεν σημαίνει απαραίτητα να κάνεις μια ολική αλλαγή. Μπορεί απλά να αλλάξεις μερικά πράγματα στο χαρακτήρα σου, στο συμπεριφορά σου, στον τρόπο που κάνεις κάποια πράγματα. Μπορείς να έχεις κάποιο αιμονή, κάποιο κακό χαρακτηριστικό, οτιδήποτε. Γι' αυτό θέλω να επεκταθώ λίγο πάνω στο θέμα, ότι όταν λέμε αλλαγή, εννοούμε από την πιο μικρή μέχρι την πιο σπουδαία σκέψη που μπορεί να έχεις κάνει για τον εαυτό σου. Από το πιο απλό πράγμα που θες να κάνεις, από το πιο απλό χόμπι μπορεί να θες να ξεκινήσεις, το οποίο μπορεί να σου ανοίξει άλλες πόρτες, μέχρι την ολική στροφή στο χαρακτήρα σου και στον ψυχισμό σου, στην πνευματική σου γαλήνη, σε οτιδήποτε θες εσύ να εξελίξεις. Μιλάμε πιο πολύ για αλλαγή εξέλιξης, για βήμα μπροστά. Αυτό θέλω εγώ από σένα να πάρεις από το σημερινό βίντεο. Αυτό θέλω να είναι ο δρόμος και η οδός που θα διανύσεις σε αυτό το μονοπάτι που λέγεται ζωή, το οποίο κανείς δεν το ξέρει, όλοι ζούμε τη ζωή πρώτη φορά, οπότε οποιονδήποτε και να ακούς, μην ακούς κανέναν, πάρε εσύ αυτά που κρίνεις εσύ από οποιοδήποτε ακούς και χτίσε κάτι δικό σου ή τουλάχιστον εφάρμοσέ το στη δικιά σου ζωή, γιατί κανένας δεν μπορεί να ξέρει τι μπορεί να έχεις περάσει ή τι περνάς και που θες εσύ να πας. Και από όλη αυτή την κουβέντα που κάνουμε και ελπίζω να συνεχίσει να θες να παρακολουθείς και στα επόμενα επεισόδια που θα κάνω, να μπορέσω και εγώ όχι να σε καθοδηγήσω, να σου καθαρίσω λίγο την ομίχλη που μπορείς να έχεις μπροστά στο παμπρίς, έτσι, λίγο έτσι. Σκέψου το έτσι, ότι εγώ κάνω αυτή τη δουλειά αυτή τη στιγμή, εσύ οδηγάς όμως και εγώ σου πετάω αυτή τη στιγμή, σου βάζω λίγο βενζίνη, σου καθαρίζω λίγο το παμπρίς για να πας. Είμαι λίγο πιο καθαρός καιρός αυτή τη στιγμή. Αυτή θέλω να είναι η σχέση που θα έχουμε σε αυτό τουλάχιστον το podcast, διότι είναι ακόμα αρχή και δεν μπορώ να ξέρω πού θα καταλήξει όλο αυτό που έχω ξεκινήσει. Όπως καταλαβαίνεις, υπάρχει ενθουσιασμός από πίσω και ναι, καλώς ήρθες λοιπόν και καλώς ήρθατε σε όλο αυτό το ταξίδι. Καταλήγω λοιπόν για να κάνουμε και την κατακλείδα για το σημερινό επεισόδιο. Οτιδήποτε θέλεις να κάνεις, κάντο με αγάπη, πάθος, συγκέντρωση, επένδυσε χρόνο και μην υποτιμάς τον εαυτό σου. Μην υποτιμάς τον εαυτό σου, μην κατακρίνεις τον εαυτό σου και μη συγκρίνεις. Δώσε τον καλύτερο σου εαυτό. Μα θα είναι τη μία μέρα 10%, μα την άλλη θα είναι 50%, με την άλλη θα είναι 100%. Κάποτε θα γίνεις καλύτερος και το 10% θα γίνει 15%, το άλλο θα γίνει 25% και 55% και σε κάποια φάση ο μέσος όρος θα είναι 50%. Γιατί θα έχεις μάθει τόσο πολύ καλά πώς να μπορέσεις να ελύσεσαι μέσα σε αυτό το νέο περιβάλλον και τη νέα ταυτότητα που έχεις χτίσει για εσένα, που θα μπορείς αυτόματα να μην αμφισβητείς τον ίδιο στον εαυτό. Γιατί αυτό θα είναι η μεγαλύτερη σου παγίδα. Αν αμφισβητείς τον ίδιο στον εαυτό, δεν θα μπορέσεις ποτέ να κάνεις την ίδια σου αρχή. Τη νέα σου αρχή δεν θα την κάνεις ποτέ αν αμφισβητείς τον ίδιο στον εαυτό. Αν αντικρούσεις εσύ το ίδιο στον εαυτό. Θα κλείνεις τον εγκέφαλό σου, σκέψου ότι έχεις ένα μαγικό κουμπί εδώ πέρα και θα πατάς ένα τάκ, θα το κλείνεις και θα κοιτάς μόνο το τώρα. Θα είσαι στο παρόν, ούτε το παρελθόν ούτε το μέλλον. Μεγάλο πρόβλημα και αυτό, αλλά θα το συζητήσουμε άλλη φορά. Πάρε λοιπόν ό,τι είναι να πάρεις από αυτό το σημερινό επεισόδιο. Εν ολίγης, αυτά είχα να σου πω για σήμερα. Αυτό είναι στην ουσία το πρώτο επεισόδιο. Εύχομαι να σου άρεσε και να περάσεις καταπληκτικά. Φυσικά περιμένω από κάτω το σχολείο σου, γιατί θέλω να δω τι εντύπωση μπορεί να σου έχει αφήσει το συγκεκριμένο επεισόδιο. Πλην της περιγραφής υπάρχουν όλα τα social και οι σελίδες που μπορείς να με βρεις. Και εν ολίγης, αυτό ήταν το επεισόδιο για σήμερα. Σε ευχαριστώ που παρακολούθησες.